Κοστολόγιο. Έχουμε περάσει, κύριε. Στα θέματα όμως. Όχι, στα θέματα δηλαδή. Ξεχνιέστε. Περάσαμε άλλη φάση. Σε άλλη διαδικασία. Θέλει κουμπάκι. Δηλαδή θα νομίζει κυβέρνηση, τι κυβέρνηση έχουμε, ΣΥΡΙΖΑ. Το ξέρεις αυτό, κύριε Πυρηνή. Ο κύριος Βρουτσάκος ψέγει που δεν με αφήνει να μιλήσω. Ξέρεις τι κυβέρνηση έχουμε, ΣΥΡΙΖΑ. Πάλι εγώ. Πώς είναι ο Τσίπρας. Δεν τα σημειώνει, για να σε ένα χαρτάκι να σημειώνει. Δεν είναι ο Σαμαράς. Δεν έχει γίνει τότε. Αν θέλετε να σας πω ποιος είναι ο Πρωθυπουργός. Λέω δεν έχεις γίνει τότε. Ο Μητσοτάκης τώρα, τελείωσε. Οπότε προλαβαίνει. Τώρα πήγε, τώρα πήγε μπροστά, ένα θέμα μπροστά πήγε τώρα. Ποιος είναι πρωθυπουργός? Πήγε ένα θέμα μπροστά τώρα. Όχι, εσείς είσαστε ένα θέμα πίσω. Ο χρονισμένος ποτέ δεν είσαστε. Χρονοκαθυστέρηση έχουμε, πηγαίνουμε πολύ γρήγορα. Μπροστά ή πίσω πάμε, στον χώρο. Σε ποιον είναι, σε μένα ή στους κυρίους? Σε εσάς το λέω. Ή μπροστά ή πίσω πάει, στην πίσω πάει ποτέ δεν θα το πράγμα. Για πάμε λοιπόν να δούμε λίγο. Ερωτημένη η Ράνια Θρασιά. Χαμόγελα ξανά για την. Μεγάλη είδηση για την εκπομπή μας σήμερα, θα το πούμε. Δηλαδή. Δεν θα φάμε τώρα το μεσημέρι. Μπράβο, κοπέλα. Μπράβο. Ποιο είναι το περίεργο που καταλάβω. Που βρήκε. Εδώ, κυρία Κονιτοπούλ, παίρνει τηλέφωνο. Νάσια Κονιτοπούλ, εκπομπή έχουμε, κυρία μου. Δεν μας βλέπεις, Νάσια. Εκπομπή έχουμε, ενοχλείτε, παρακαλώ. Δείτε εδώ πέρα, γεια σας. Τι γίνεται εδώ πέρα. Είσαι περίεργη. Μήπως θέλει να πει την κυρία Θρασιά, κύριε Κοντοπούλου. Πάμε. Βρήκε σύντροφο καινούριο. Σύμφωνα με την Real News και με αποκλειστικότητα. Και στη Real News. Και αποκλειστικότητα κιόλας. Που βρήκε άντρα καινούριο η Θρασιά. Ρε παιδιά, θα τρελαθούμε κιόλας. Που έχει εφημερίδα. Η Ράνια Θρασιά μετά το δύσκολο διαζύγιο που είχε με τον κύριο Ανδρέα Φωτόπουλο είναι ξανά ερωτευμένη. Με γιατρό αυτή τη φορά. Ο άλλος τι ήτανε? Οδοντίατρος είναι γιατρός, δεν είναι? Αυτός τι ειδικότητα έχει τώρα? Ο νεαστίος σύντροφος λέγεται Ιωάννης Παραλίκας. Είναι. Τι ειδικότητα έχει? Επιμελητής, χειρουργός, θώρακος και καρδιάς. Για αυτό την έπιασε, την έπιασε στην αστυνομία, την έπιασε. Τα έχει καλύψει όλα. Στον Όμιτς. Μια χαρά. Πονούσε και χαρά. Έρασαν μαζί στην Ελευθερία Αρβανιτάκη. Εδώ. Τρυφερές στιγμές για τη Ράνια Θρασιά. Έτσι, από τον δίαιτρο σε χειρουργό, ανεβαίνει η level. Ασχολείται και με την ψυχολογία πλέον επίσημα. Ποιος? Η Ράνια Θρασιά. Τι κάνει δηλαδή ακριβώς? Είναι ο σύμβουλος ψυχολογίας. Από την εκπομπή τη τότε που έκανε. Ναι, παιδιά, πέρασε καιρό για να φτιάξω εαυτό σα από το πρόβλημα που είχε με τον άλλο. Πώς θα φτιάξω του υπόλοιπου? Πού ξέρετε, κυρία? Πού ξέρετε, υποτιμάτε το επαγγελματικό της μέλλον? Σας παρακαλώ. Γίνεται και ο ειδικός, ο ψυχολόγος του ψυχολόγου. Ο χρόνος θα δει. Κύριε Μακρύ. Πάντως για να μην είμαι εκτός. Πείτε το. Σας λέω ότι θέλω να πω ότι είναι μια κυρία, δεν έχει δώσει δικαιώματα. Εσάς πρέπει να μας το πείτε τώρα. Ε? Συνεχίστε, πείτε τώρα. Και μια πολύ ωραία γυναίκα, που τη θαυμάζω και σαν γυναίκα και σαν άτομο. Πάντως είναι ωραία γυναίκα. Ασχολήσει με κακόβουλες καταστάσεις και άσχημες. Γιατί δεν σ' αρέσει? Ωραία γυναίκα είναι, παιδιά. Είναι μια κυρία. Πού στα είναι αυτά, ειλικρινά. Δεν σου αρέσει. Εμένα. Ναι. Όπως θα έλεγε ο. Πώς τις λέει, μπαμπάτσικες, ο Αρναούτογλου. Είναι και Θεσσαλονίκια. Είναι και Θεσσαλονίκια. Μπαίνουμε μένουμε εδώ πέρα, αρκετά. Το κορίτσι είναι καλά και το τελείω. Πάμε! Ερωτευμένο είναι, κύριε γιατρέ, εδώ! Σύλλης μια καρδούλα δώρο. Πάμε να δώσουμε δώρο και δωρεάν, μην θα το πληρώσεις κιόλας. Πάρε τηλέφωνο, για να δούμε το τηλέφωνο.